Πάρε μια θέση που σου είναι άνετη. Κάθισε ή ξάπλωσε, όπως νιώθει καλύτερα το σώμα σου αυτή τη στιγμή. Άφησε τα μάτια να κλείσουν απαλά και δώσε στον εαυτό σου την άδεια να σταματήσει για λίγο. Φέρε την προσοχή σου στην αναπνοή, χωρίς να προσπαθήσεις να την αλλάξεις. Παρατήρησε πόσο ο αέρας μπαίνει και βγαίνει φυσικά. Νιώσε την κοιλιά σου να κινείται απαλά και το κάτω μέρος του θώρακα να ανοίγει και να κλείνει. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Απλώς παρατήρησε. Σιγά σιγά, ίσως η αναπνοή σου αρχίζει να γίνεται πιο αργή, πιο ήρεμη, πιο βαθιά. Άφησε την να βρει το δικό της ρυθμό. Κάθε αναπνοή σε φέρνει λίγο πιο κοντά στην ηρεμία. Τώρα άφησε απαλά τη σκέψη σου να στραφούν στο μωρό που μεγαλώνει μέσα σου. Φαντάσου το να βρίσκεται ασφαλές, ζεστό και άνετο μέσα στη μήτρα σου. Να λυκνίζεται απαλά με τις κινήσεις σου και να ανανουρίζεται από το ρυθμό της καρδιάς σου. Το μωρό σου ακούει, αναγνωρίζει τη φωνή σου και τη φωνή του πατέρα του. Αυτή η ήχη είναι γνώριμη και καθησυχαστική για το μωρό σου. Αν θέλεις, μπορείς να του μιλήσεις, σιωπηλά ή με λόγια. Να του πεις ότι το περιμένεις, ότι είναι καλοδεχούμενο, ότι έχει χώρο. Φέρε ξανά την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Με κάθε εκπνοή, άφησε να φεύγει από το σώμα σου όποια ένταση υπάρχει. Και με κάθε εισπνοή, άφησε να μπαίνει μέσα σου ηρεμία, ζεστασιά και ασφάλεια. Και όταν νιώσεις έτοιμη, φέρε αργά την προσοχή σου πίσω στο δωμάτιο. Κίνησε απαλά το σώμα σου. Μη βιαστείς να σηκωθείς. Κράτησε μέσα σου αυτή την ηρεμία και αυτή τη σύνδεση με το μωρό σου και το σώμα σου.